Πύρκος, Σουροβέλης θα δώσει για τον Βακράκο. Βακράκος θα κάνει το σουτ. Διώχνουν εκεί σε κόρνερ η αμυντική της ομάδας των γηπεδούχων του Μοναστηρακίου. Η μπάλα κόρνερ, ο Πύρκος έτοιμος να πάει να εκτελέσει το κόρνερ. Σουροβέλης για τον Γιαννάκη, ψιλοκρεμαστή παλιά. Διώχνουν οι αμυντικοί. Πύρκος θα κάνει το σουτ και το γκολ. Είναι το 0-1 από τον Γιώργο Πύρκο. Ένα πολύ ωραίο εκπληκτικό σουτ. Βλέπετε εδώ και τους συμπαίκτες του που πάνε να τον αγκαλιάσουν μετά το πολύ όμορφο γκολ που κατάφερε να ανοίξει το σκορ και να κάνει το Μοναστηράκι Πανοχθιακός 0-1. Ο Γιώργος ο Πύρκος εδώ το ξαναβλέπετε κιόλας και σε αργή κίνηση, σε επανάληψη. Ένα πολύ ωραίο γκολ έπιασε εκεί, σούτ έκανε εκεί ο Γιώργος ο Πύρκος και κατάφερε να ανοίξει το σκορ. Και οι γηπεδούχοι έτοιμοι για να ξεκινήσει πάλι το παιχνίδι, βρίσκονται στη σέντρα. Γιαννάκης θα κάνει μια παλιά. Διώχνει ο τερματοφύλακας. Σουροβέλης, διώχνει η αμυντική. Παραλίγο να μπει και το 0-2. Βλέπετε εδώ σε αργή κίνηση το σουτ του Νίκου Σουροβέλη. Πολύ ωραίο, αλλά βρέθηκε εκεί ο Μπύρκος, ίσως ο Λιάκος έτοιμος να εκτελέσει ένα φάουλ έξω από τη μεγάλη περιοχή. Εκτελεί η μπάλα στα χέρια του τερματοφύλακα Ζήμου. Λιάκος είναι έτοιμος να εκτελέσει, κάνει το σουτ. Κεφαλιά από τον Γουρούνα, παραλίγο και να έχουμε και την ισοφάρεση εδώ από τον Γουρούνα. Αρίδας. Ο Τρουλός θα δώσει δίπλα για το συμπαίκτη του τον Αψόμωτο και γίνεται το 1-1 στο 67 του δευτέρου ημιχρόνου. Κυρίες και κύριοι, ο Κώστας Αψόμωτος καταφέρνει να ισοφαρίσει και να φέρει το παιχνίδι στα ίσια. Τον βλέπετε εδώ και σε κοντινό πλάνο. Και εδώ η φάση σε αργή κίνηση replay, όσο ο Κώστας Αψόμωτος κατάφερε να δώσει την ισοφάριση στην ομάδα του. Αγκαλιάζεται και από τους παίχτες του. Και ο Παναθηναϊκός βρίσκεται για πρώτη φορά στη σέντρα.